Φανταστείτε τις αρτηρίες σας σαν σωλήνες. Καθαροί σωλήνες που αφήνουν το αίμα να ρέει ελεύθερα, να φτάνουν παντού, να κάνει τη δουλειά του. Τώρα φανταστείτε ότι σιγά σιγά, χρόνια με τα χρόνια, στα τυχώματα αυτών των σωληνών αρχίζει να κολλάει μία πλάκα. Σιγά σιγά ο σωλήνας στενεύει και η ροή δυσκολεύει και η καρδιά αναγκάζεται να δουλεύει πιο σκληρά για να στείλει το αίμα που χρειάζεται ο οργανισμός. Αυτό είναι η υψηλή χολυστερίνη. Όχι ένας αριθμός σε ένα χαρτί εξετάσεων, αλλά μια διαδικασία που συμβαίνει αθόρυβα στο σώμα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς η διατροφή μπορεί να αλλάξει αυτή την εικόνα. Τι να προσθέσετε, τι να μειώσετε και γιατί δεν είναι μόνο τα κορεσμένα λιπαρά το πρόβλημα. Πριν μπούμε στη διατροφή, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι που μπερδεύει πολύ κόσμο. Η χολυστερίνη δεν είναι εχθρός. Είναι απαραίτητη ουσία για τον οργανισμό μας. Χρειαζόμαστε χολυστερίνη για να φτιάχνουμε ορμόνες, για να χτίζουμε κυταρικές μεμβράνες, για να παράγουμε βιταμίνη D. Το πρόβλημα δεν είναι η ύπαρξη της χολυστερίνης. Είναι η ανισορροπία μεταξύ της καλής HDL και της κακής LDL. Και κυρίως τα πολύ υψηλά επίπεδα LDL χολυστερίνης που όταν οξυδωθεί καταστρέφει τα αγκία. Και εδώ παίζει καθοριστικό ρόλο η διατροφή. Όχι επειδή τρώτε χολυστερίνη και αυτή πηγαίνει κατευθείαν στις αρτηρίες. Η επιστήμη έχει δείξει ότι αυτό δεν λειτουργεί έτσι απλά. Αλλά επειδή ορισμένα λιπαρά και ορισμένα συστατικά της διατροφής επηρεάζουν τον τρόπο που το ύπαρ παράγει και διαχειρίζεται τη χολυστερίνη. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξετε είναι τα κορεσμένα λιπαρά. Αυτά βρίσκονται κυρίως στο κόκκινο κρέας, στο βούτυρο, την κρέμα γάλακτος και τα πλήρη γαλακτοκομικά και στο λάδι καρύδας. Τα κορεσμένα λιπαρά αυξάνουν την παραγωγή LDL χολυστερίνης από το ύπαρ. Οι μελέτες είναι ξεκάθαρες. Όσο μειώνετε την κατανάλωση κορεσμένων λιπαρών στη διατροφή σας, τόσο μειώνεται η οξυδωμένη LDL στο αίμα σας. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να μειώσετε είναι κάτι που πολλοί δεν περιμένουν να ακούσουν. Τα ζάχαρα και τους επεξεργασμένους υδατάνθρακες. Το ψωμί, τα γλυκά, τα μπισκότα, τα ζυμαρικά, τα αναψυκτικά κτλ. Αυτές οι τροφές αυξάνουν τα τριγλικερίδια και μειώνουν την HDL χολυστερίνη. Ταυτόχρονα καταλαμβάνουν χώρο στη διατροφή σας γιατί περιέχουν πολλές θερμίδες και δεν επιτρέπουν σε τροφές που μειώνουν τη χολυστερίνη επειδή είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες να πάρουν το χώρο που τους αξίζει. Τα τρανς λιπαρά είναι η τρίτη κατηγορία που πρέπει να κοιτάξετε προσεκτικά. Βρίσκονται σε πολλά βιομηχανικά προϊόντα, σε μερικώς υδρογονωμένα φυτικά έλαια, σε τηγανιτά και fast food. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν περιοριστεί αρκετά πλέον, αλλά ακόμα κρύβονται σε ορισμένα εισαγόμενα προϊόντα και έτοιμα σνακ. Και τώρα το κομμάτι που μου αρέσει περισσότερο, γιατί δεν είναι μόνο θέμα στέρησης. Υπάρχουν τροφές που μειώνουν ενεργά τη χολυστερίνη και αξίζει να τις βάλετε στη ζωή σας. Το πρώτο και πιο δυνατό όπλο είναι οι φυτικές ίνες. Και πιο συγκεκριμένα οι διαλυτές φυτικές ίνες. Αυτές λειτουργούν σαν ένα σφουγγάρι μέσα στο έντερο που απορροφά τη χολυστερίνη πριν προλάβει να απορροφηθεί στο αίμα. Και πού τις βρίσκουμε? Στη βρώμη. Η βρώμη είναι ίσως η πιο καλά μελετημένη τροφή για τη μείωση της χολυστερίνης. Μελέτες δείχνουν ότι 3 γραμμάρια β-γλυκάνης που βρίσκεται σε ένα μπολ βρώμης μπορούν να μειώσουν την LDL κατά 5 με 10%. Επίσης, στα όσπρια, στα φασόλια, στις φακές, στα ρεβίθια. Και στα φρούτα, ειδικά στα μήλα και στα εσπεριδοειδή, που είναι πλούσια σε πικτίνη. Το δεύτερο όπλο είναι τα ω3 λιπαρά οξέα. Τα λιπαρά ψάρια όπως ο σολομός, ο τόνος, οι σαρδέλες και το σκουμπρί είναι εξαιρετικές πηγές. Τα ω3 μειώνουν κυρίως τα τριγλικερίδια, βελτιώνουν τη λειτουργία των αγκίων και έχουν αντιφλεγμονώδη δράση. 2 μερίδες λιπαρού ψαριού τη βδομάδα είναι η σύσταση που συναντάμε σχεδόν παντού στη διεθνή βιβλιογραφία. Το τρίτο είναι το ελαιόλαδο. Και εδώ είμαστε τυχεροί γιατί είναι η βάση της μεσογειακής μας κουζίνας. Το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο είναι πλούσιο σε μόνο ακόρεστα λιπαρά και αντιοξυδωτικές πολυφενόλες που βοηθούν στην προστασία της LDL από την οξύδωση. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί η LDL δεν είναι επικίνδυνη από μόνη της. Γίνεται επικίνδυνη όταν οξυδωθεί. Το ελαιόλαδο λειτουργεί ως ασπίδα σε αυτή τη διαδικασία. Τέταρτο, η ξηρή καρπή. Τα καρύδια, τα αμύδκαλα και τα φιστίκια έχουν δείξει σε πολλές μελέτες ότι βελτιώνουν το λιπιδαιμικό προφίλ. Μια χούφτα ξηρών καρπών την ημέρα αρκεί. Όχι ολόκληρα σακουλάκια, είναι θερμιδικά πυκνή, αλλά σε μέτρια ποσότητα είναι από τις καλύτερες επιλογές που μπορείτε να κάνετε. Και τέλος, το σκόρδο.
Ξέρω, ακούγεται πολύ απλό, αλλά πολλές μελέτες έχουν δείξει ότι η τακτική κατανάλωση σκόρδου βελτιώνει τα επίπεδα χολυστερίνης. Δεν χρειάζεστε συμπλήρωμα, μια σκελίδα ομό σκόρδο στο φαγητό σας κάνει τη δουλειά που πρέπει. Αν ήθελα να συνοψίσω όλα αυτά σε μια πρόταση, θα έλεγα αυτό. Η μεσογειακή διατροφή είναι η πιο καλά τεκμηριωμένη διατροφή για τη βελτίωση της χολυστερίνης. Ελαιόλαδο, ψάρια, όσπρια, λαχανικά, φρούτα, ξηρή καρπή, δημητριακά ολικής άλεσης. Και σε μικρότερες ποσότητες το κόκκινο κρέας και τα γαλακτοκομιγά. Δεν είναι κάτι εξωτικό, είναι αυτό που έτρωγαν οι γιαγιάδες και οι παππούδες μας. Και δεν είναι τυχαίο που εμείς ως Έλληνες είχαμε ιστορικά χαμηλά ποσοστά καρδιαγγειακών παθήσεων από το μέσο όρο της Ευρώπης. Μέχρι που αρχίσαμε να αντιγράφουμε τις διατροφικές τους συνήθειες. Η χολυστερίνη δεν ρυθμίζεται μόνο με φάρμακα. Η διατροφή είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο στα χέρια μας. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε όλα ταυτόχρονα. Αρχίστε με ένα βήμα. Προσθέστε βρώμη στο πρωινό σας. Βάλτε ψάρι 2 φορές την εβδομάδα. Αντικαταστήστε το άσπρο ψωμί με ψωμί πραγματικά ολικής άλεσης. Μικρές αλλαγές που συσσωρεύονται και με τον καιρό κάνουν μεγάλη διαφορά. Αν το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον, σας παρακαλώ πολύ πατήστε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιήστε το. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ και με ενθαρρύνετε να συνεχίσω να δημοσιεύω χρήσιμα βίντεο στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πολύ.